Πω, μπόχα. Θοδωρή, Θοδωρή, έχει αλλάσει το ψυγείο. Βρωμάνε όλα εδώ μέσα. Και τι να κάνω εγώ, ρε Ιουλία. Ψυκτικός είμαι. Άσο με έχουν λιάνεις και αυτά εδώ τα διάολια. Τερέλσον, γικοντάτε το Ποποσιάννα. Έλα, αγόρι μου. Έλα, αγόρι μου. Ρε Θοδωρή, βούλωσε το σιφώνα. Μυρίσαμε. Έλα, ρε Ιουλία, τι θες να κάνω, υδραυλικός είμαι. Έλα, εσύ δεν βλέπεις τώρα μας γυαλίσαν τα γαλόπουλα. Έλα. Όχι, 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 γάμο. Θοδωρή μου. Έλα, Ιουλία. Ξεπάγιασε εκεί μέσα, έχει χαλάσει ο θερμοσύφωνας. Εγώ τι θες να κάνω, ρε Ιουλία. Ηλεκτρολόγος είμαι. Άσε και ο Χαργής, θα με λιανίσουν στη δουλειά. Άντε, φιλάκια μου. Εντάξει, ήρθε το ζεστό νερό. Πάω να φτιάξω τα καφεδάκια τώρα. Εγώ λέω πότε να το κλείσουμε το θέμα με το γάμο σας με τον... Έτοιμα και τα καφεδάκια. Τέλεια, τέλεια, ωραία, ωραία. Τι χρωστάω? Μαντάμ, εγώ με δύσκολες πληρωμές. Δηλαδή? Άκου να δεις. Ή μου φτιάχνεις μια σούπερ τριώροφη τούρτα, ή ξέρεις εσύ, Καλά, και εσύ τι έκανες. Τι να κάνω, ζαχαροπλάστης είμαι. Άσε που με λιάνισε κιόλας ο τύπος.